Αντρικά γαμπριάτικα κοστούμια για ένα εντυπωσιακό γαμπρό. Αυτό είναι το θέμα μας στη συνέχεια. Καλή σας μέρα για άλλη μια φορά και χρόνια πολλά σε εσάς που γιορτάζετε. Μαζί μας ο κύριος Γιάννης Πίτας και ο κύριος Άγγελος Μάτος. Μάτος. Άγγελα μου, χρόνια σου πολλά. Πάρα πολύ. Λοιπόν, σήμερα θα δώσουμε το χρόνο στην εκπομπή μας, το ένθο της μόδας για τους άντρες. Το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές και επικεντρωθήκαμε στις νύφες. Αλλά και ο γαμπρός χρειάζεται περιποίηση και συμβουλές. Κύριε Πίτα, πόσα χρόνια είστε στο επάγγελμα? Καλή σας μέρα καταρχής. Ασχολούμαι με το σχεδιασμό των ρούχων αρκετά χρόνια. Βέβαια, η οικογένειά μου είχε σχέση με το ρούχο, έχω γεννηθεί μες στο ρούχο. Απλά τα τελευταία 7-8 χρόνια ασχολούμαι πολύ εντατικά με το γαμπριάτικο κουστούμι. Η ιδέα ήταν πολύ πρωτότυπη. Γεννήθηκε το 2008 περίπου στη Θεσσαλονίκη, στην Τζιμισκή, όταν άνοιξε το πρώτο κατάστημα που ασχολείται με τον γαμπρό. Εξειδικευμένο σαλόνι γαμπρού που δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα και στην Κύπρο, από ό,τι έχω μάθει, εξειδικευμένο σαλόνι γαμπρού. Έτυχε να γνωρίσω σε κάποιο ταξίδι μου στο εξωτερικό, στην Αμερική, μια εταιρεία η οποία ασχολιόταν με τον ντύσιμο των γκαλά. Όσκαρ και παραπλήσεις καταστάσεις αστέρων του Hollywood, η οποία εταιρεία είχε σκοπό να έρθει προς την Μεσόγειο, αλλά λόγω του ότι τα πατρόν της περιοχής εκείνης δεν βολεύουν για την Μεσόγειο, εκεί είναι λίγο πιο ευτραφής, δεν ξέρω αν αντιλαμβάνεις, τύπη πιο χάρμπουργκερ ας πούμε, στην περιοχή μας θέλουμε πιο slim fit, δεν μπορούσαν να μετακινηθούν προς αυτήν την περιοχή. Σήμερα είσαστε στην Κύπρο, είσαστε στην Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και τι υπηρεσίες προσφέρετε στους υποψήφιους γαμπρούς? Πολύ ωραία. Λοιπόν, για να ολοκληρώσω αυτό, έδωσα εγώ τελικά τα πατρόν στην επιχείρηση την αμερικάνικη για να μπορέσουμε να κινηθούμε στην αγορά την μεσογειακή και από εκεί και πέρα τα χρησιμοποίησαν και για τη δική τους εταιρεία στην Αμερική, όπου δίνουν κάποιους γνωστούς ανθρώπους. Τα πατρόν είναι? Τα πατρόν είναι δικά μου. Είναι χειροποίητα κατά 40% τα κοστούμια και 60% φτιαγμένα στο χέρι. Λοιπόν, κάνουμε καταρχάς υπάρχει ένα κατάστημα στην Τζιμισκή, όπως είπατε, στη Θεσσαλονίκη, και ένα στην Λευκοσία, στη Μακαρίου. Ναι. Ο υπεύθυνος καταστήματος της Τζιμισκής είναι ο Άγγελος και ήρθε κοντά μας σήμερα μόνο για αυτόν τον λόγο. Τώρα, κάνουμε ένα ραντεβού. Ναι. Ασχολούμαστε περίπου μία ώρα, μία μισή με τον γαμπρό. Όπου ψάχνουμε να βρουν το χαρακτήρα του στην ουσία, να τον κάνουμε κοστούμι γαμπρού. Πιστέψτε με, ο γαμπρός ζει μια πραγματική εμπειρία. Κάτι από απονομή Όσκαρ, σαν να βρίσκεται σε red carpet, κάτι πολύ πολύ ιδιαίτερο. Μάλιστα, το απογειώνεται όπως γίνεται και με τις νύφες. Το αξίζουν και οι άντρες, τους έχουμε αφήσει λίγο παραμελημένους. Πάμε να πάρουμε μια γεύση από αυτά που προσφέρει το κατάστημά σας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ας περάσει το πρώτο μοντέλο, παρακαλώ. Αυτό είναι ένα ρούχο εποχής. Έχει εμφανιστεί πρώτη φορά το 1780 στη Γαλλία, μετά τη Γαλλική Επανάσταση. Μιλάμε για τη ρεδικότα. Είναι το ρούχο των πριγκιπών. Γενικότερα θα δείτε σε πριγκιπικούς γάμους πολλές ρεδικότες να κυκλοφορούν στο εξωτερικό. Φοράει ένα γυλαίκο Hollywood δεκαετίες 40. Η ιδιαιτερότητα αυτού του γυλαίκου θα είναι όταν θα βγάλω το σακάκι. Είναι open back, είναι πολύ ιδιαίτερο. Θα σου θυμίσει ταινίες ασπρόμαυρες, ας πούμε, της εποχής του Hollywood. Συνεχίζουμε παρακάτω που θα δούμε ειδικά μανικετόκουμπα εμπρόστια και το κάλυμα κομπιού, το Σβαρόφσκι που έχει πάνω στο λαιμό του. Λοιπόν, γαντάκι φοράμε, μπαστούνι, το έχουμε κάνει αρκετά ρομαντικό. Και οπωσδήποτε μπορούμε να συμπληρώσουμε και με ένα καπελάκι. Από εδώ παρακαλώ. Ας προχωρήσουμε στο επόμενο μοντέλο παρακαλώ. Έλατε λίγο εδώ. Πάμε να δούμε το επόμενο μοντέλο. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα smoking. Είναι το πιο σύγχρονο smoking. Είναι στενή γραμμή σε όλα αυτά τα ρουχαλάκια για να παρουσιάσει το κορμί και το κλασικό smoking είναι αρκετά φαρδί, θα έλεγα, παρελθόντος. Εδώ φοράει το κλασικό παπηγιόν. Συνεχίζουμε από παρακάτω που θα δούμε και εδώ τα μανικετόκουμπα τα μπροστινά. Θα ήθελα να το δείξω αυτό. Τα μανικετόκουμπα, όταν λέω, είναι ειδικά μανικετόκουμπα που μπαίνουν και βγαίνουν. Και ειδικό πουκάμισο που παίρνει τέτοια μανικετόκουμπα. Μείνετε ακόμα λίγο έτσι, αν μπορούμε να το έχουμε από κοντά να το δείξουμε. Παρακαλώ. Να μας κάνετε το ακόμα μια φορά. Βεβαίως. Ναι.
Ναι. Λοιπόν, Και... μιλάμε για μανικετό κουμπί μπροστινό, δεν μιλάμε για κουμπί. Δηλαδή, μπορούμε να το αλλάξουμε το σχήμα, το χρώμα. Βεβαίως, υπάρχει ποικιλία πάνω σε αυτά. Υπάρχουν με κρίσταλα. Ναι. Τα κουμπιά, αυτά είναι τα κουμπιά βασικά. Δεν υπάρχουν κουμπιά. Το πουκάμισο έχει τα δικά του κουμπάκια. Με σκοπό να χρησιμοποιηθεί και μετά το γάμο. Απλά για το γάμο, για να πάρει αυτό το διαφορετικό ύφος, χρησιμοποιούμε αυτά τα ειδικά κουμπάκια που είναι σήμαγα τεθέν για το dressing code που χρησιμοποιούμε στο πρώτο Μιχαλή. Επειδή πραγματικά δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο, γι' αυτό ρωτώ. Ό,τι υπάρχει εδώ πέρα μέσα δεν θα το έχετε δει, διότι όλα είναι αποκλειστικότητες και πατενταρισμένα παγκοσμίως μόνο στα καταστήματα Conti. Λοιπόν, συνεχίζουμε παρακάτω, όπου θα δούμε το ορθοπαιδικό μας ζωνάρι. Και όταν λέμε ορθοπαιδικό ζωνάρι, τι εννοούμε? Τα ζωνάρια που κυκλοφορούν γενικότερα στην αγορά σπάνε στη μέση. Αυτό έχει ειδικές μπαλένες που βοηθάει στην επαναφορά του. Ούτως ώστε ακόμα και να σκύψει, να σηκωθεί, θα έχετε πάντα. Γιατί βάζουμε ζωνάρι, γιατί? Το ζωνάρι θεωρώ ότι είναι η ταυτότητα του γαμπρού. Και οπωσδήποτε για ένα smoking πιστεύω ότι είναι το συμπλήρωμά του. Smoking χωρίς ζωνάρι πραγματικά δεν νοείται. Έτσι, δίνει την επισημότητα, την ιδιαιτερότητά του στο ρούχο. Άρα το συνηθίσετε και είναι κάτι το οποίο δεν τα παραλείψει, θα συμπληρώσει την εμφάνιση του γαμπρού. Εμείς στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, πουλάμε όσους γαμπρούς, τόσα και ζωνάρια. Αυτό είναι στάνταρ. Δεν λείπει ποτέ. Γενικότερα η επιχείρηση είχε την ιδέα να ξεφύγει από το κλασικό γυλαίκο γραβατόνι, τη γραβάτα και όλα αυτά που κυκλοφορούν στην αγορά. Ήταν μια τελείως διαφορετική ιδέα με αξεσουάρ τα οποία δεν υπάρχουν στην αγορά. Θα δούμε και παρακάτω βέβαια συνέχεια πολλά τέτοια αξεσουάρ. Ωραία, πάμε στην επόμενη πρόταση μας. Μοντέλο, παρακαλώ. Παρακαλώ. Εδώ έχουμε επίσης πάλι ένα smoking σε μαύρο. Αυτό είναι και το ρούχο που πουλάει περισσότερο στους περισσότερους γαμπρούς. Και έτσι σε στενή γραμμή το παντελόνι. Μάλιστα, αυτό είναι της μόδας τώρα. Είναι καρότο για να παρουσιάζει όσο γίνεται πιο στυλά το κορμί μας. Εκεί που δεν μας παίρνει όμως. Εκεί που δεν μας παίρνει υπάρχει ειδικό πατρόν για αυτή την περίπτωση. Αυτό εδώ πέρα πάνω είναι το παπηγιόν, ο μόνιμο αξεσουάρ της εταιρείας. Για να μην λέω την εταιρεία στον αέρα, θα χρησιμοποιώ από εδώ και πέρα τη λέξη γαμπρός, για να συνοούμαστε. Ο μόνιμο αξεσουάρ της εταιρείας γαμπρός, το οποίο κυκλοφορεί πιο πολύ, να σας πω, το πρωτοπαρουσίασε ο Τζορτζ Κλούνι στις απονομές Όσκαρ και από εκεί και πέρα το έχει η εταιρεία. Και πάλι βλέπουμε ότι έχει Σβαρόφσκι. Το συγκεκριμένο όχι, αλλά δεν είναι κάποια... το κουμπάκι, τι είναι? Έχει ένα κουμπάκι για να ξεχωρίζει ότι δεν είναι του πουκαμίσου, δεν είναι συνέχεια του. Επειδή δεν το βλέπω πάνω στο μοντέλο, το βλέπω στο monitor, γι' αυτό σας ρώτησα. Το συγκεκριμένο που αναφέρατε είναι εδώ πέρα, στη ρεδικότα. Έτσι. Τώρα, τι γίνεται? Μπορεί ο γαμπρός να ξεκινήσει το γάμο του με ένα ρούχο εποχής, όπως η ρεδικότα, και στη συνέχεια των πραγμάτων να βγάλει το σακάκι αυτό στο κέντρο, να βάλει ένα άλλο σακάκι για να γίνει κατευθείαν ένας σύγχρονος γαμπρός. Έτσι. Τώρα, για να βγάλουμε αυτό το σακάκι, να σας δείξω άλλο ένα ρούχο εποχής εν πρώτης, το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο. Μα αν μπορεί το μοντέλο μας να το κάνει λίγο πιο γρήγορα, να μας πιέζει λίγο ο χρόνος. Το γυλαίκο που σας έλεγα δεκαετία 40, γυρίστε λίγο μια γύρα στον εαυτό σας. Είναι το γυλαίκο Hollywood, το οποίο είναι open back. Αυτό είναι το φράκο. Ωραίο αυτό, το άσπρο πάρα πολύ ωραίο. Τα φράκο βέβαια, να ξέρετε, είναι προς ενοικίαση, διότι αν τα αγοράσει κάποιος, τι θα το κάνει μετά, για καφέ δεν φαντάζομαι να πάει με αυτό. Λοιπόν, ας πάμε λίγο στο επόμενο μοντέλο. Είμαστε στον χώρο. Κάνει λίγο πιο αριστερά. Και εδώ θα βάλουμε και ένα άλλο χρώμα. Θα αλλάξουμε ασυνείδητο χρώμα. Αυτό είναι γιατί... Είναι πολύ στη μόδα φέτος. Πολύ ωραίο. Είναι αυτό που βλέπετε. Ό,τι βλέπετε είναι άνοιξη καλοκαίρι 2014 και φθινόπωρο 2014 για τους γαμπρούς. Έτοιμος, πάμε τα αξεσουάρ εκεί. Λοιπόν, πολύ ωραία. Αν έχετε την καλοσύνη, να λίγο εδώ κοντά μου. Ναι. Εσείς καθίστε εκεί που είστε, παρακαλώ. Λοιπόν, για να δείξουμε ορισμένες αλλαγές που μπορούμε να κάνουμε, ιδιαίτερες. Αυτό, όπως είπαμε, είναι το παπηγιόν, να μην πω το όνομα της εταιρείας, το παπηγιόν γαμπρός. Έτσι. Μπορούμε να το βγάλουμε αυτό. Είτε να βάλουμε το Σβαρόφσκι, όπως ακριβώς το είδατε και, στο άλλο το ρούχο, στο πρώτο ρούχο. Υπάρχουν επίσης στο ίδιο υλικό και μανικετόκουμπα μπροστινά.
Wow, πάρα πολύ εντυπωσιακά. Αυτά είναι μανικετόκουμπα μπροστινά και μανικετόκουμπα χεριού, έτσι. Αυτό δηλαδή είναι για τα άτομα τα οποία έχουν ένα εκλεκτισμένο γούστο, θέλουν να ξεχωρίζουν. Αυτά τα συγκεκριμένα και τα μανικετόκουμπα και τις γραβάτες και ξέρω εγώ μετά μπορούν να τα ξαναφορέσουν. Η αλήθεια είναι πως σε ορισμένες περιπτώσεις τα φοράνε. Στις περισσότερες περιπτώσεις ξεχωριστό γεγονός. Δεν τα φοράνε. Ναι. Αλλά τα μανικετόκουμπα τα μπροστινά που βρίσκονται εδώ σχεδόν πάντα τα φοράνε. Ένα ζωνάρι τουλάχιστον στην Ελλάδα κυκλοφορεί πάρα πολύ. Αν θέλουμε κάτι πιο κλασικό, με μια slim γραβατούλα λεπτή μαύρη, ως πρώτη εμφάνιση μπορεί να πάει στην εκκλησία έτσι και μετά να αναδείξει τα ξενόκουμπα μπροστά με το αντίστοιχο αξεσουάρ επάνω. Λίγο το κορλεόνι, σε παρακαλώ. Κάτι άλλο. Τι είναι αυτό τώρα, Λοιπόν, αυτό το έχουμε δει στην ταινία που ονομαζόταν Ενός και έπαιζε ο Αλ Πατσίνο και ο Μάρλον Μπράντο. Δηλαδή ονομάζεται Don Corleone, διότι θυμίζει την εικόνα εκείνη που είχε τότε ο Μάρλον Μπράντο. Δηλαδή πάρα πολλά από τα πατρόν που μας παρουσιάζεται είναι εμπνευσμένα από τον κινηματογράφο. Βασικά είναι ακριβώς αυτά που έχουμε δει στις ταινίες. Ό,τι έχουμε δει στις ταινίες. Δηλαδή, αν θέλει ο γαμπρός να το παίξει τη George Clooney, θα μπορεί να το πρώτο, αυτό που μοιάζει με το παπιόν. Μάλιστα. Και κυκλοφορούν Αλ Καπόνε, σε αυτή την περίπτωση είναι Αλ Καπόνε. Ναι. Αλ Καπόνε, ναι. Μετά είναι η άλλη περίπτωση το Όσκαρ που σημαίνει ότι έχει το ειδικό κουμπάκι και τα μανικετόκουμπα τα μπροστινά και το κλασικό παπιόν. Και γενικότερα στα Όσκαρ χρησιμοποιούν τα smoking. Δηλαδή αυτό που ταιριάζει και δεν είναι Λοιπόν, ορίστε και το φουλάρι του Κορλεόνε με το κάλυμα κουμπιού επάνω ανοιχτό για επιμελώς αντιμέλητος. Αυτό είναι κάτι που το προτείνουμε συνήθως για το κέντρο μετά για την δεύτερη εμφάνιση του γαμπρού. Έχουμε και το τρίκουμπο. Το τρίκουμπο το δείξαμε. Έχουμε να δείξουμε και κάτι άλλο που δεν έχουμε δείξει προς στιγμής. Ένα πολύ καινούριο μοντέλο επίσης είναι το μοντέλο που φοράει ο υπεύθυνος καταστήματος της Θεσσαλονίκης. Αυτό είναι το σταυροκούμπι σε στενή γραμμή. Είναι κάτι που εμφανίζεται τώρα στην αγορά και το δούμε από το 2014 και πέρα. Ποιος το φοράγε στο σινεμά? Και ποιος δεν το φόραγε. Αυτό είναι πολύ παλιά ιστορία το συγκεκριμένο. Θέλω να πω ότι όλα τα ρούχα θυμίζουν κάποιες ταινίες, λόγω του ότι η μαμά εταιρεία από την Αμερική τα δίνει στις ταινίες και σε διάφορες διαφημίσεις. Αυτό εδώ πέρα το προϊόν έχει παίξει σε πολύ γνωστή διαφήμιση κάποιας μπύρας, με κάποιο τύπο που βουτάει από ένα αεροπλάνο, τρέχει και πάει σε ένα γήπεδο κτλ. Λίγο James Bond υπόθεση. Λοιπόν, James Bond, όπως το αναφέρατε, έχει χρησιμοποιηθεί αυτό το κουστούμι και μάλιστα το είχαμε και σε λευκό, το οποίο ήταν το εξώφυλλο της ταινίας του James Bond. Σε μπλε ήταν. Μάλιστα, σωστά. Μπορεί να έρθει κάποιος με μια συγκεκριμένη πρόταση κοντά σας από ένα περιοδικό ή κάτι να το έχει εντυπωσιάσει και να του το φτιάξετε? Συνήθως αυτά που έχουν στο περιοδικό είναι δικά σας? Είναι μέσα στο κάδρο, όχι δεν θα λέγα, είναι μέσα στο κάδρο το οποίο ήδη βλέπουν στην αγορά. Αν το κάδρο είναι αυτό, εμείς ανοίγουμε ένα κάδρο πολύ μεγαλύτερο και βλέπουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Το 99% των ανθρώπων που θα έρθει στο μαγαζί με κάποια πρόταση στο μυαλό του, όταν θα του κάνουμε την παρουσίαση, αλλάζει και κινείται πάνω στις... Κύριε Πίτα, πού σας βρίσκουμε? Μας βρίσκεται στην Λευκοσία, στη Μακαρίου 51 και στην Τζιμισκή 115 στη Θεσσαλονίκη. Να ενημερώσω ότι ένα ρούχο στοιχίζει, ένα συνδυασμός γαμπρού στοιχίζει από 650-700 έως 1.100-1.150 ευρώ, ανάλογα στο πόσο απαιτητικός είναι ο γαμπρός. Επίσης, να πω ότι υπάρχει και το gampros.gr, τόσο απλά. Γαμπρός με μη πει, γιατί στην Κύπρο χρησιμοποιείται και το μπι. Με μη πει, γαμπρός.gr, μάλιστα. Λοιπόν, όπου μπορείτε να πάρετε μια πρώτη εικόνα, βέβαια στο γαμπρός.gr έχουμε παλαιότερα μοντέλα για λόγους ανταγωνισμού και εκεί υπάρχει και η πώληση μέσω Skype. Πολύ ενδιαφέρον αυτό, πιστέψτε με. Μπορούμε να κλείσουμε ραντεβού με ένα γαμπρό από οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη, να είναι στον καναπέ του και στο κατάστημά μας υπάρχει συνεργείο, υπάρχει μοντέλο εκείνη την ώρα, όπου παρουσιάζουμε το ρούχο που διαλέγει αυτός, του αλλάζουμε τα αξεσουάρ όπως ακριβώς θέλει και μετά τον υποδεικνύουμε με μια μεζούρα που θα έχει στα χέρια του ότι μέτρα εκεί, ούτως ώστε να του στείλουμε το κουστούμι που του χρειάζεται. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ενδιαφέρουσα παρουσία σήμερα εδώ. Ήταν πολύ εντυπωσιακά αυτά τα οποία έχουμε παρακολουθήσει και ευχόμαστε να έχουμε δώσει χρήσιμες πληροφορίες στους γαμπρούς που θα ήθελαν στο γάμο τους να εντυπωσιάσουν και να μην δώσουν όλη τη λάμψη στην ύφη, επειδή συνήθως εκεί συγκεντρώνεται η λάμψη. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Καλές δουλειές σας ευχόμαστε. Εμείς θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με μουσική, χαρά, τραγούδι και καλή διάθεση βεβαίως. Μείνετε μαζί μας.